Ξέρεις πόσο όμορφο είναι να ξυπνάς με την ανατολή του ηλίου, να γεμίζεις τα μάτια σου με αυτές τις εικόνες και να δημιουργείς μέσα σε αυτή την ηρεμία? I will tell you a new story. Άργησε, αλλά ήρθε. Είναι σαν να ξεκινάς την ημέρα μαζί με τη φύση ήρεμα και αληθινά. Νέα κάμερα, νέα αρχή, νέα ιστορία. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα σας μιλήσω για την ιστορία με μια κάμερα που βρίσκεται στην κατοχή μου εδώ και 3 μήνες και το τι μπορεί να συμβεί από το χάραμα στο Σούρουπο. Ταξίδεψα σε διάφορα μέρη από το βορρά στο νότο και δοκίμασα διάφορες γεύσεις. Και όσο ο χρόνος κυλούσε, εγώ προσπαθούσα να συλλέξω τις πιο όμορφες εικόνες. Πήγα σε εκθέσεις. Στο Road 72, αρχαία δάση για να δοκιμάσω το focus, και όταν νύχτωσε βρέθηκα σε ένα μπαρ να πίνω κοκτέιλ. Για όσους δεν με γνωρίζετε, αυτό είναι το Nintendo μου, κάντε ένα subscribe, καλώς ήρθατε στο σπίτι και ελάτε να ταξιδέψουμε μαζί. Συγγνώμη, ο χρόνος κυλάει και πρέπει να σας παραδώσω το review. Fujifilm X-M5. Είναι Ιανουάριος. Τελικά δεν πέρασαν μόνο 3 μήνες, αλλά ένας χρόνος και έχω συλλέξει πολλές εικόνες. Κάντε ένα like και ένα subscribe και την επόμενη φορά θα μάθουμε πολλά περισσότερα ταξιδεύοντας. Ως τότε, τα λέμε.